Η ανθρώπινη παρουσία ως οργανωμένη κοινότητα στον ελλαδικό χώρο από τα προϊστορικά χρόνια ακόμα έχει συμβάλει στη διαμόρφωση του περιβάλλοντος αλλά και στη διατήρηση ή την εξαφάνιση κάποιων ζώων και φυτών. Στα νεότερα χρόνια, η βιομηχανική και η αγροτική επανάσταση, με όποιες αλλαγές έφεραν αυτές στον τρόπο ζωής μας, αλλά και στη φύση, καθώς και η αλόγιστη υλοτομία, το κυνήγι και μια σειρά άλλων δραστηριοτήτων για την κάλυψη των αναγκών μας, αφαίρεσαν και συνεχίζουν να αφαιρούν από τη φύση πολλές περιοχές, αφήνοντας σχεδόν ανέγγιχτες μόνο λιγοστές νησίδες. Νησίδες άγριας ζωής. Οι υγρότοποι της Κεντρικής Μακεδονίας. Πλήθος άγριων πουλιών τόσο σε ποσότητα όσο και σε ποικιλία. Ο Αλιάκμονας, ο Λουδίας, ο Αξιός και ο Εχέδωρος των αρχαίων ο Γαλλικός. Βορειότερα, οι λίμνες Κορώνια και Βόλβη της αρχαίας Μυγδονίας και λίγο ψηλότερα, η κορώνα των ελληνικών λιμνών, η Κερκίνη, αποτελούν ένα σύμπλεγμα ζωής. Μικρές οάσεις άγριας ζωής. Η άνοιξη στους υγρότοπους έχει τη δική της ομορφιά. Το Εθνικό Πάρκο, που περιλαμβάνει το δελταϊκό και εκβολικό σύμπλεγμα των ποταμών Γαλλικού, Αξιού, Λουδία και Αλιάκμονα, είναι σημαντική περιοχή για τα πουλιά. Εδώ έχουν καταγραφεί 270 είδη πουλιών. Από αυτά, τα 97 είδη φωλιάζουν στην περιοχή. Κοντά στις όχθες του Αλιάκμονα υπάρχει μια μεγάλη αποικία ερωδιών. Σε ένα πυκνό, αλλά και ψηλό δάσος, ανάμεσα στους ροδακινώνες του κάμπου της Συμμαθίας, διάλεξαν να κάνουν την αποικία τους περίπου 80 ζευγάρια ερωδιών. Τόσο το μεγάλο ύψος των δένδρων, όσο και η πυκνή βλάστηση των θάμνων από κάτω, τους προσφέρει ασφάλεια. Ψηλά, σχεδόν στις κορυφές των δένδρων, χτίζουν τις φωλιές τους σε αποικίες προστατευόμενες από ανθρώπους και ζώα. Σταχτιοί αλλά και λευκοί ερωδιοί κατακλείζουν το μικρό δασάκι. Στις ρηχές πλημμυρισμένες περιοχές βοσκούν σε κοπάδια οι μαχητές, διερχόμενοι επισκέπτες στα ρηχά νερά. Ενώ εκεί που το νερό αρχίζει να βαθαίνει, τα σκουφοβουτυχτάρια, σε πλήρη ανάπτυξη του γαμήλιου φτερώματος, προετοιμάζουν τη φωλιά τους. Το καλοκαίρι είναι κοντά.